ένα πρόσωπο μέσα από το Ευαγγέλιο που εσένα σου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση και βρίσκεις αυτό το πρόσωπο βαθιά αυτογνωσία. Ποιο πρόσωπο θα είναι αυτό? Ναι. Βαθιά αυτογνωσία στο Ευαγγέλιο. Ναι. Αυτό το πρόσωπο να φανερώνει βαθιά αυτογνωσία στο πλησίασμα, στο πλησίασμα του Χριστού. Στο πλησίασμα. Υπάρχουν βεβαίως πολλά πρόσωπα και το καθένα διαφέρει. Η αυτογνωσία που ο κάθε ένας παρουσιάζει πλησιάζοντας τον Χριστό. Το σύνολο του Ευαγγελίου παρουσιάζει την πραγματική διάσταση όλου του παγκόσμιου ανθρώπου. Αλλά εγώ καταλαβαίνω το βάθος του ερωτήματος. Δηλαδή μια αυτογνωσία η οποία φανερώνει τον άνθρωπο γυμνό, αλλά ταυτόχρονα και ικανό να αποσπάσει από τον Θεό την εύνοια. Ναι, ακριβώς αυτό. Ακριβώς, τώρα κατάλαβες ακριβώς. Ναι. Αυτό το πρόσωπο για μένα είναι μια γυναίκα η οποία, βέβαια το έχουμε πει και κάποιες άλλες φορές με άλλους τρόπους, η οποία πήγε να ζητήσει στον Χριστό μια χάρη να της διατρέψει μια κόρη ή την κόρη της. Τι έγινε εκεί πέρα σε εκείνη την ιστορία? Το Ευαγγελιστής είναι ξεκάθαρος. Η γυναίκα λέει ήταν μια ειδωλολάτρησα, υπέφερε η κόρη της, είχε ανάγκη από γιατρό να τη γιατρέψει, δεν είχε βρει θεραπεία. Τότε ο Χριστός ήταν στο πικ, στην κορυφή της διδασκαλίας του και θεράπευε και είχε κάνει Ανάσταση νεκρών. Αυτά είχαν ακουστεί. Γνώριζε ότι επάνω του υπάρχει Θεού δύναμη. Και σαν ειδωλολάτρησα είχε και το πλεονέκτημα. Οι ειδωλολάτρες πιστεύανε σε πολλούς θεούς, πολλούς γιους θεών κτλ. Σου λέει κάποιο θεϊκό είναι εκεί πέρα και γίνονται πράγματα και έτρεξε να ζητήσει βοήθεια. Όταν έφτασε, λέει στον Χριστό, Κύριε σε παρακαλώ, έπεσε στα πόδια του, βοήθησε την κόρη μου, κάποιο πρόβλημα είχε, τι είχε, αυτή τη στιγμή δεν το θυμάμαι. Τέλος πάντων, κάποιο πρόβλημα. Ναι. Δαιμονιζόταν. Δαιμόνιο είχε. Ναι, μπορεί δαιμόνιο. Τώρα ποιος δεν έχει δαιμόνιο είναι άλλο πρόβλημα. Γιατί έχουμε θέματα. Ποιοι είναι οι άνθρωποι πια και ποιοι είναι τα δαιμόνια. Λοιπόν, ερχόμαστε στη σοβαρότητα του θέματος. Εκεί είναι αυτό που θαυμάζω, αυτό που ζητάς. Εκεί είναι ο ακατάλληλος που παίρνει όλη τη Θεία Ευλογία και γίνεται αυτό που γουστάρει ο ακατάλληλος. Απίστευτο. Τι έγινε εκεί? Λέει ο Χριστός, όταν του ζήτησε να γιατρέψει την κόρη του, κάποιο λάθος κάνεις, της λέει. Εγώ δεν ήρθα να γιατρέψω, λέει, και να δώσω το ψωμί, τον άρτο. Εδώ το ψωμί είναι το Θείο Έλεος, να δώσω τις θεϊκές, τον φωτισμό, την χάρη, την απελευθέρωση, την αιωνιότητα, την διάσταση του Θεού, την θεϊκή υπόσταση της χάρης στον άνθρωπο σε σκυλιά. Ήρθα για τα παιδιά του Θεού, τους Ισραηλίτες ας πούμε. Ισραηλίτης, για όποιον δεν καταλαβαίνει, είναι ο μη έχων δόλο στην καρδιά του και όχι ο γεννηθής εις το Ισραήλ. Ναι. Γεννηθής είναι αυτός ο οποίος δεν έχει δόλο στην καρδιά του, είναι όντως Ισραηλίτης, αφιερωμένη οντότητα στον Θεό. Εν πάση περιπτώσει, φαντάσου εμένα σαν δάσκαλο, οποιονδήποτε ιερέα, οποιονδήποτε αρχιερέα, εγώ σου λέω για ιερά πρόσωπα τώρα, δεν σου λέω για κανένα πολιτικό, δεν σου λέω για κανένα φιλόσοφο της καθημερινότητας της ζωής, δεν σου λέω για έναν έμπειρο άνθρωπο, έστω και μεγάλης ηλικίας, να σου πει εσένα ή του κάθε εσένα που έχεις πρόβλημα, να σου πει σκυλί. Βαρύ. Πολύ βαρύ. Πολύ. Απίστευτο. Πολύ.
φαινομενικά γιατί ο Χριστός είχε κάνει τρομακτικό ατόπιμα. Δεν μπορεί να αποκαλείς σκυλί έναν άνθρωπο, ακόμα και αν αυτός ο άνθρωπος είναι άξιος τέτοιας εκφώνησης θα λέμε. Λέει η γυναίκα όμως, ό το θαύμα, τι αποκάλυψε ο Χριστός εκεί. Τι απίθανη γυναίκα ήταν αυτή. Πού είναι να σκύψω για να πω εγώ δοξασμένη ώρα που πήγες κοντά του. Λέει αυτή, ναι κύριε έχεις δίκιο. Και θέτει ένα ερώτημα. Δεν υπερασπίζεται τον εαυτό της. Δεν λέει όχι δεν είναι έτσι. Τι λέει. Λέει έχεις δίκιο. Αλλά τα σκυλιά δεν ζουν από τα ψίχουλα των κυριών τους. Πρώτα τον αποκαλεί Κύριος στα αλήθεια. Δεν τον κολακεύει γιατί έχει ανάγκη. Ξέρει ότι έχει ανάγκη. Ξέρει ότι έχει πάει εκεί να ζητήσει μια χάρη. Δεν την απαιτεί. Δεν την αξιώνεται. Δεν καζώνει. Δεν προσβάλλεται. Για να τα κάνεις αυτά έχεις αυτογνωσία. Για να αντέξεις αυτό το πράγμα έχεις γνώθει σε αυτόν. Δεν νομίζεις ότι κάποιος είσαι και δεν είσαι. Ξέρεις τι είσαι και ήταν ένας ξηρή. Δηλαδή ήξερε ότι αγνοεί το Θεό. Ήξερε όμως ότι ο εαυτός της δεν υπαρκούσε, τα γνώριζε αυτά μέσα της. Και του λέει είχες δίκιο. Μέσα σε αυτή την ατμόσφαιρα που εσωτερικά ζω από τα ψίχουλα των κυρίων όπως ένα σκυλί. Και εδώ υπονοεί μια βαθιά ευγνωμοσύνη για ό,τι καλό είχε συναντήσει στη ζωή της. Γιατί είχε ένα παιδί, ένα ψίχουλο, γιατί είχε υγεία, αυτή στον εαυτό της, γιατί είχε έναν άνδρα, γιατί πάταγε τη γη. Υπάρχει ευδιάκριτη σε μένα τουλάχιστον η ευγνωμοσύνη της γυναίκας εκείνης. Και λέει έχεις δίκιο κυρία. Αλλά τα σκυλιά ζουν έτσι από τα ψυχουλάκια των κυρίων τους. Και ο Χριστός αυτή την αυτογνωσία, η οποία όμως δεν ήταν ενοχική, δεν κατέστρεφε εαυτόν της. Δεν είναι αυτό που βλέπεις εσύ σήμερα στους πολλούς ανθρώπους που είναι είτε θρησκευτικά, είτε φιλοσοφικά, είτε κοινωνιολογικά, είτε γιατί έχουν αποτύχει, έχουν ενοχές οι οποίες καταστρέφουν τον άνθρωπο, την ύπαρξή τους. Ήταν κάτι άλλο. Ποιο ήταν αυτό το άλλο? Ότι ενώ ήτανε όντως, είχε ενσυναίσθηση της άγνοιας, της μικρότητας, της τραγικότητας, ότι ο άνθρωπος είναι αδύνατος και αν δεν πάρει το ψίχουλο από τον Θεό, δεν γίνεται, ό,τι και να κάνεις, όποια γνώση και να έχεις, δεν υπάρχει καμία γνώση σε αυτό το πλανήτη. Όσο σπουδαίος κι αν είσαι, έχεις δει μεγάλους σπουδικούς σήμερα στα χρόνια μας, την κοινότητα, την παγκόσμια ανθρωπότητα που είναι στα 80-90 και όχι το πόδι τους, όχι το σώμα τους, όχι το μυαλό τους, όχι η ύπαρξή τους, έχει βγει από τον κόσμο τούτο και συμπεριφέρονται και φέρονται ως τύρανοι, ως πολεμοχαρείς, νομίζοντας δε ότι κάνουν και έργο Θεού. Φρικτό είναι αυτό. Και λέει εκείνη η γυναίκα, αυτή θαυμάζω, που είχε τέτοια αυτογνωσία. Κύριε, έχεις δίκιο, και άγνοια έχω και μικρότητα έχω και το Θεό δεν ξέρω. Σκυλί με ένα σκυλί, τι να ξέρει. Ξέρει τον Κύριο που πετάει κανένα ψίχουλο. Ξέρω ότι ό,τι έχω είναι εκ Θεού. Αυτό του είπε. Και λέει ο Χριστός αυτή την αυτογνωσία την ονόμασε πίστη. Πίστη την είπε και την τίμησε. Ω γυναίκα, λέει, μεγάλη πίστη σου. Δεν το είπε αυτό σε κάποιον από τους Αποστόλους. Δεν το είπε σε κάποιον από τους θεραπευμένους από αυτόν τον ίδιο. Δεν το είπε καν σε αναστημένο που είχε ο ίδιος αναστήσει. Το λέει σε αυτή τη γυναίκα που έκανε μια καταπληκτική ομολογία που φανερώνει. Βαθιά αυτογνωσία η οποία δεν την οδηγούσε στην καταστροφή. Την οδηγούσε στο σεβασμό, να σέβεται τη ζωή, να σέβεται τον γιατρό, να σέβεται τον πολιτικό, να σέβεται τον άντρα, να σέβεται τη ζωή, να σέβεται και να καταλαβαίνει ότι όλα είναι δώρο. Και λέει ο Χριστός εκεί κάτι
που αυτό αν το ακούσει άνθρωπος, αν το συζητήσει με τον εαυτό του, αν πραγματικά λίγο προβληματιστεί, όχι υπέρ του Ευαγγελίου, υπέρ του εαυτού του. Της λέει ο Χριστός να γίνει ό,τι θέλεις, όπως θέλεις. Ποιος το άκουσε αυτό το πράγμα? Εγώ δεν το έχω ακούσει. Και καταλαβαίνω ότι δεν έχω τι. Το βάθος και το υπόβαθρο αληθινά αυτινίζεται συνεχώς. Έχεις δει πως οι άνθρωποι διδάσκουν αυτογνωσία και είναι άσχετοι της πραγματικότητάς τους? Έχεις δει πως τους ανθρώπους λένε πολύ ωραία πράγματα αλλά είναι αμέτωχοι των αυτών καλών πραγμάτων που λένε? Έχεις δει πόσο χάρη και πόσες δωρεές πολλοί από όλους εμάς έχουμε πάρει, αλλά δεν έχουμε το εσωτερικό βαθύ υπόβαθρο της γυναίκας αυτής, ώστε και εμείς να ακούσουμε «Ω άνθρωπε, να γίνει αυτό που θες». Λοιπόν, αυτή τη θαυμάζω για αυτή τη την αυτογνωσία, η οποία όμως αυτογνωσία δεν σταμάτησε εκεί. Χαρούμενη, ευτυχισμένη, φεύγει, πάει στο σπίτι και βρίσκει, λέει, την κόρη της θεραπευμένη. Πώς τη βρήκε την κόρη της μόνο θεραπευμένη? Να σου πω κάτι που δεν φαίνεται. Τη βρήκε όπως ακριβώς την ήθελε. Ποια μάνα έχει συναντήσει την κόρη και το παιδί της? Πώς την ήθελε? Την ήθελε με βαθύ εσωτερικό υπόβαθρο το δικό της, να αναγνωρίζει ότι στην πεμπτουσία του πράγματος ο άνθρωπος συγκρινόμενος με το Θεό τι είναι? Σε εκείνο το τίποτα που εσύ λες, εγώ σου λέω κάτι. Αυτή ενώ ήταν ένα μεγάλο τίποτα και δέχτηκε να την πει σκυλή ο ίδιος ο Θεός, δεν κάμφτηκε και είπε ναι Κύριε. Προχώρησε πέρα από το τίποτα. Απίστευτο. Αυτό μου άρεσε πολύ. Είναι απίστευτη, απίστευτο το νόημα, το νέκταρ που σου δίνει εκεί, ή δυνατόν αυτή η εντρίφηση μέσα σε αυτή την ιστορία, μόνο σε αυτήν, να σου δώσει μέτρο αυτογνωσίας, μέτρο ελευθερίας, απίστευτο. Κανείς δεν ξέρει πόσο. Το ζήτημα είναι πόσο αληθινά θα κοινωνήσεις μέσα σε αυτό. Θα διεισδύσεις εσύ με τον εαυτό σου. Γιατί ο Κύριος δεν παίζεται. Και αυτό που είπε ο Χριστός είναι ολοφάνερο, ότι με αυτό που της είπε ήξερε, ήταν ολοφάνερο ότι ήξερε ότι θα βγει αυτό. Δηλαδή αν ήταν μια γυναίκα που δεν είχε αυτό το εσωτερικό υπόβαθρο, δεν θα άκουγε ποτέ το Χριστό να της λέει δεν ήρθα να δώσω στα σπίτια. Δεν θα άκουγε. Ναι. Τα κατάλαβες αυτά? Τελικά μέσα στο Ευαγγέλιο τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και η πιο απλή λεπτομέρεια, αυτό που μπορεί να περάσει απαρατήρητο, είναι ένα διαμάτι που θα σου βγάλει τέτοιο πλούτο, ούτε καν τα σκεφτόμαστε. Ποιος πρόσεξε αυτή τη κυρία μέσα στο Ευαγγέλιο, αυτή τη γυναίκα? Εντάξει, πολλοί μελετητές στα χρόνια και ήδη οι Απόστολοι προβληματίστηκαν, έμαθαν να αναγνώρισαν. Βλέπεις όμως τι πλούτος βγαίνει από εκεί μέσα. Και η επίγεια ζωή του Χριστού, το Ευαγγέλιο, είναι όλο εκείνο, ό,τι χρειάζεται ο κάθε άνθρωπος, ανεξαρτήτου οντολογικής υποστάσεως, τραγικότητος ή καλής διαθέσεως, ό,τι κι αν είναι, καλό ή μη, είναι όλο εκείνο που χρειάζεται για να οδηγηθεί ο άνθρωπος στην αιώνια και στην ιερή του υπόσταση. Και αφού αποκτήσει την ιερή του υπόσταση ο άνθρωπος, ελεύθερος να προσφέρει τον εαυτό του στο δημιουργό του. Είναι μετά υπηρέτης της ζωής, είναι εκφραστής του μυστικού σχεδίου του Θεού. Το Ευαγγέλιο εκεί εκπληρώνει και ολοκληρώνει το σκοπό του. Έξω από το Ευαγγέλιο δεν υπάρχει αμαρτία. Κάνε ό,τι θες, φάει ό,τι θες, πιες ό,τι θες, πες ό,τι θες. Έξω από την θεότητα του Χριστού προτιμώ να είμαι λάτρης του εγώ μου. Γιατί να είναι καλύτερο το εγώ σου? Η θρησκεία σου, η φιλοσοφία σου, η κουλτούρα σου ή μια χαρά είναι το δικό μου εγώ.
εντός του Ευαγγελίου εν τη θεότητα, δηλαδή όταν ο άνθρωπος, ο ανθρώπινος πυρήνας, η διάσταση του ανθρώπου συλλάβει στα αλήθεια ότι ο Χριστός είναι παρουσία του Θεού στη ζωή, τα πάντα είναι αμαρτία και δεν παίζει. Δεν σημαίνει δεν πέφτει, μην μπερδεύεστε. Δεν σημαίνει δεν είναι αμαρτωλός. Δεν σημαίνει ότι πάει να κερδίσει, να κατακτήσει την αγάπη, την θεϊκή μέσα του, έχοντας το αψεγάδιαστο και της αρετής. Καλό αυτό είναι, αλλά καταφεύγει και γνωρίζει την πραγματική υπόσταση της ανθρώπου, ό,τι του λείπει και ό,τι έχει, σύμφωνα και μέσα από το Ευαγγέλιο. Δεν υπάρχει άνθρωπος να ξεφεύγει. Δεν υπάρχει στιγμή της ζωής ανθρώπου στον πλανήτη, η οποία ό,τι ζωή, ό,τι και να κάνει που να μπορεί να είναι έξω από το Ευαγγέλιο, τότε θα ήταν στο το Ευαγγέλιο. Κάτι θα του έλειπε. Ναι, ξεχάστε το. Η μεγαλύτερη, είναι ο μοναδικός καθρέφτης, υπαρξιακά δώρο του Θεού, να μπορείς να βλέπεις πραγματικά την ατομικότητά σου, τη συνύπαρξη, την θεϊκή διάσταση της ζωής των φαινομένων. Αυτόν που κατανοούμε και αυτόν που δεν κατανοούμε ακόμα. Έξω από το Ευαγγέλιο, οποιαδήποτε επιστήμη, οποιαδήποτε τέχνη, οποιαδήποτε νομοθεσία, οποιαδήποτε διδασκαλία, οποιοσδήποτε διάλογος σοβαρός και ανώτερος, δεν επαρκεί, δεν φτάνει, δεν μπορεί να σου δημιουργήσει την κατάλληλη οθόνη, την κατάλληλη, να δεις τον εαυτό σου, να δεις τη διαδρομή σου. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.